ήταν εξαίσιες, οι προσπάθειες ήταν καταπληκτικές. Μπράβο, συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά. Γευτήκαμε πρωτότυπες όμορφες συνταγές. Φάνηκε ότι έχουν το μεράκι, που αυτό είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο στη δουλειά μας. Μπράβο και πάλι μπράβο. Εξαιρετικές τάρτες, τα παιδιά δουλέψαν πάρα πολύ, δουλέψαν πάνω από το επίπεδο που θα έπρεπε να έχουν σαν πρωτοετής ή δευτεροετής. Το αποτέλεσμα μας εξέπληξε όλους τους παιχτές ευχάριστα. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που για ακόμα μια φορά η Kevin παίρνει μέρος σε ένα τέτοιο διαγωνισμό. Όλοι οι συμμετέχοντες είχαν εξαιρετικές συνταγές και αναμένουμε με μεγάλη αγωνία τον νικητή. Η προσπάθεια των μαθητών έφερε πολύ καλό αποτέλεσμα. Έμαθα πολλά πράγματα για την περιοχή του κάθε μαθητή, ο οποίος είχε αξιοποιήσει τα υλικά της περιοχής του. Μετά από αρκετά χρόνια στο επάγγελμα, είδα ότι η δουλειά αυτή δεν τελειώνει ποτέ. Συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά για τη συμμετοχή. Σήμερα ζήσαμε και δημιουργικότητα και φαντασία και επαγγελματισμό από τους σπουδαστές που έχουν δίψα για μάθηση. Τους εύχομαι ό,τι καλύτερο για το μέλλον. Ό,τι ονειρεύτηκες, μαγείρεψε το.